Μπροστά είναι και ο Σάμιουελ, πολύ δυνατός ο Αργεντίνος στο ψηλό παιχνίδι και αυτόν παρακολουθεί τώρα ο Ράιτ. Η μπάλα ήρθε μες στην περιοχή, θέλει μια απόκρουση. Το σούτ, η μπάλα δίπλα από το δοκάρι, ευκαιρία για την Ρώμα στο 27 από τον Πανούτσι. Καφού. Μοντέλα Καφού. Η παλιά που ήρθε το σούτ, θα διώξει ο Χιώτης και η απόκρουση που γίνεται στη συνέχεια, η μπάλα δεν έχει φύγει από την περιοχή. Νέα κεφαλιά και υπάρχει γκολ το οποίο μπαίνει από την κεφαλιά του Ντελβέκιο. Η ΑΕΚ έδιωξε την πρώτη φάση, η μπάλα όμως δεν έφυγε από την περιοχή και όταν ξαναήρθε ο Ντελβέκιο με κεφαλιά κρέμασε τον Χιώτη. Η Ρώμα πετυχαίνει το πρώτο της γκολ στο Ολύμπικο στην φετινή σεζόν στο Champions League και ταυτόχρονα βάζει την ΑΕΚ με την πλάτη στο τοίχο στο 40ο λεπτό. Εδώ είναι ο Μάρκο Ντελβέκιο. Κοιτάξτε και πάλι τη φάση. Το γέμισμα, το σουτ, η απόκρουση, κεφαλιά από τον Πανούτσι, κεφαλιά από τον Ντελβέκιο, η μπάλα στη γωνία, το πρώτο σουτ από τον Πανούτσι. Και εδώ αυτή η κεφαλιά του Ντελβέκιο κρεμάει τον Χιώτη. Πρώτη τρίπλα, δεύτερη τρίπλα, το σουτ διώχνει ο Χιώτης, απόκρουση, ο Χιώτης κρατάει την μπάλα και σώζει την ΑΕΚ. Ωραία η παλιά του είναι ο Ήβιτς. Ο Ήβιτς που ξεκίνησε μια κούρσα με τον Νικολαίδη. Και πάλι ο Ήβιτς. Στο ύψος της περιοχής το σούτ αλλοιώνεται κόρνερ. Κόσμος και Κοσμάκης μέσα στην περιοχή τώρα. Η μπάλα έρχεται, το σούτ, η απόκρουση 1-1 για την ΑΕΚ. Στο 90ο λεπτό ισοφαρίζει για την ΑΕΚ. Ο Νικολαίδης είναι, όχι, ο Κατσουράνης ο σκορέρ. Στο 90 ο Κατσουράνης κάνει το 1-1. Όποιες και αν είναι οι καθυστερήσεις, η ΑΕΚ είναι ζωντανή στο παιχνίδι. Και όχι μόνο είναι ζωντανή, αλλά ταυτόχρονα, όπως και αν το κάνουμε εδώ, πετέχθηκε, είναι ο Σεντένο νομίζω σκορέρ. Για να δω. Ο Σεντένο είναι ο σκορέρ. Ο Σεντένο φέρνει το παιχνίδι στα ίσα στο 90ο λεπτό. Από το φάουλ του Τσάρταρη στο τεχνικό μέσα στην περιοχή, ο Κωνσταρικανός είναι αυτός που φέρνει το παιχνίδι στα ίσια. 1-1. Αυτή είναι και η τελευταία ευκαιρία της ΑΕΚ. Μέσα από το στόμα του Λύκου, μέσα από το στόμα της Ρώμα να πάρει το εισιτήριο της πρόκλησης για την άλλη φάση. Τσάρτας. Εκεί όχι, η μπάλα περνάει.